Σας μιλάω συνέχεια για αντιλιακά, αλλά ξέρετε πώς πραγματικά δουλεύουν? Έλα να καταλάβουμε μαζί πώς λειτουργεί το αντιλιακό σου. Τι σημαίνει Ultraviolet A και Ultraviolet B? Το A είναι for aging, άρα γύρανση, και το B for burning, άρα καίγομαι. Η UVA, η ακτινοβολία που έχει πιο μεγάλο μήκος κύματος και είναι υπεύθυνη για το μαύρισμα, αλλά και τη φωτογύρανση. Η UVA θέλω να ξέρεις ότι θα περάσει μέσα από το τζάμι, ειδικά όταν οδηγείς στο αυτοκίνητο. Η B, μικρότερο μήκος κύματος, αλλά είναι υπεύθυνη για τα εγκάβματα, αλλά και για καρκίνο δέρματος. Σου έχω λοιπόν tip. Πώς θα διαλέξεις ένα ευρέως φάσματος αντιλιακό που θα σε καλύψει και από την Ultraviolet A και από την Ultraviolet B. Ας καταλάβουμε λοιπόν τι είναι το SPF. Σημαίνει Sun Protection Factor και σου δείχνει, είναι ένα μέσο να καταλάβεις πόσο σε προστατεύει από την Ultraviolet B. Ένα SPF 30 μπλοκάρει περίπου το 97% της ακτινοβολίας. Ψάξε λοιπόν στη συσκευασία σου για ενδείξεις που θα γράφουν UVA Protection, UVB Protection, αλλά συγχρόνως θα βλέπεις ότι έχει για το UVA σταυρούς. Όσο περισσότεροι είναι οι σταυροί, τόσο περισσότερο σε προστατεύει από το aging. Βάλτε λοιπόν σε όλες τις περιοχές του προσώπου. Γύρω-γύρω, και στα αυτιά, και στο λαιμό, και στο ντεκολτέ, και στα χέρια, για να προστατευτείς σωστά. Είμαι η Μέρη Φιλιππέου, αισθητικός κοσμετολόγος και είμαι εδώ για να σου δίνω λύσεις.